Την άλλη φορά που το τράκαρα, ναι, οδηγούσα εγώ. Α, είχε και άλλη. Δεύτερη, μετά από ένα μήνα. Πού αυτό το αυτοκίνητο τι τράβηξε. Το κλέψαν το Α, ναι, αυτοκίνητο το κλέψαν. σε ένα νησί. Το κλέψανε. Και το κλέψαν 3 μέρες πριν το τρακάρουμε. Γι' αυτό το είπα το σφάξανε. Μέσα. Με λεφτά μέσα. Ναι. Ο Λουσιάνο πήγε και πήρε. Το ξέρει ο Λουσιάνο, δεν χρειάζεται να το πω. Πήγε και πήρε το ανανέωση συμβόλαιο, πήγε και πήρε ένα πακέτο. Είχε ένα τσαντάκι τόσο. Άφησε τα κλειδιά στη. Και πήγε να πάρει ποδοσφαιρικά. Και πήγε να πάρει πράγματα. Όχι, σε καφέ ήταν. Όχι, στην ποδοσφαιρικά του Μανούσου, τότε του μαγαζί απ' έξω του Μανούσου. Του μαγαζί. Ναι. Πήγε να πάρει ποδοσφαιρικά στο Ματέο. Και όταν ακούει το μαγαζί, κοιτάει έξω. Πουθενά το. Στο νησί εξαφανίστηκε. Το βρήκαμε μετά από 2-3 μέρες στην άλλη μεριά του. Παρατημένο σε μια παραλία βουνό. Χωρίς τα λεφτά. Χωρίς τα λεφτά. Όχι, αφήσαμε τα λεφτά. Η αλήθεια αυτή. Απίστευτο αυτή. Και εγώ σκέφτηκα ότι επειδή το κλέψω το αμάξι, του λέω: άμα του πω ότι μαχαίρασα το λάστιχο, θα με πιστέψει. Και αυτό φοβήθηκε ότι γιατί κάνανε αυτό, είναι θα μου κάνουν κακό και στον πατέρα μου. Κοίτα, ίσως αυτές όλες οι περιπέτειες βοήθησε στο να γράφουν τα τραγούδια, ξέρεις, αυτά τα βγαίνεις εγώ πιστεύω ότι, ξέρω εγώ, εσύ ξέρει πόσο πιστεύω εγώ στην καλοσύνη. Ναι. Και παιδί ο Λούκας, ο Θεός θα είχε βρει έναν δρόμο και το βρήκε έναν δρόμο για τον Λούκα. Η μάνα μου το ίδιο λέει πάντα. Μου λέει: Λούκας, μην φοβάσαι ποτέ. Παιδί ήταν καλό παιδί. Ναι, ναι. Αυτό λέω και στα παιδιά μου. Λέει, να είσαι καλό παιδί και ο Θεός θα βρει έναν τρόπο για να ζεις. Μην αγχώνεσαι. Εγώ ξεκίνησα να τραγουδάω στην καραντίνα. Που στην καραντίνα, ας πούμε, δεν έμενα με τον πατέρα μου. Και τότε δεν έβγαζα ούτε ένα ευρώ. Ήταν στιγμή που εγώ για να ζητήσω λεφτά από τον πατέρα μου πρέπει να πέσει ο κόσμος. Γιατί δεν μπορώ να ζητάω λεφτά στον πατέρα μου, ειδικά από τότε ήμουν 25 χρονών. Δεν υπήρχε περίπτωση να ζητήσω τον πατέρα, δεν με νοιάζει με την καραντίνα, ήθελα να βρω τρόπο. Και έπαιρνα τη μάνα μου και μου έλεγε τι κάνεις και της λέω: Μαμά, είμαστε δύσκολα. Τώρα ξεκίνησα να τραγουδάω, δεν μπορώ να κάνω τραγούδι. Είχα ένα τραγούδι, αλλά τότε πήγε πολύ καλά. 5 εκατομμύρια το πρώτο μου τραγούδι. Θα είχα live, θα είχα βγάλει λεφτά. Ποιο ήταν το πρώτο? Βάη, με τον Μπρούνο. Με τον Μπρούνο, τον Βραζιλιάνο. Ο Βραζιλιάνος, ναι. Αυτό ήταν το πρώτο. Πώς λέει τραγούδι? Βάη. Το πρώτο τραγούδι μας έκανε τώρα 4,5 εκατομμύρια. Πάνω κάτω. Ναι, κούνα την κολλάρα πάνω κάτω. Και τότε έλεγα στη μάνα μου: Μαμά, δεν ξέρω τι θα κάνω και δεν βγάζω λεφτά και δεν θα βγάλω λεφτά. Και μου λέει: Μη φοβάσαι, μου λέει. Και μου λέει: Μη φοβάμαι και να κοιτάω το λογαριασμό μου και να έχει 20 ευρώ εγώ και την άλλη μέρα πρέπει να πάω στο σούπερ μάρκετ. Να μην φοβάσαι. Παιδιά, ξυπνούσα, δεν ξέρω από τι, από πού. Κοιτούσα τον λογαριασμό μου και είχε 250 ευρώ και ξέρω ότι η μάνα μου δεν είχε αυτά τα λεφτά να μου δώσει. Ο πατέρας μου δεν ήξερε ότι δεν είχα λεφτά γιατί δεν το έλεγα. Και μου είχα 250 ευρώ από το πουθενά. Και κάθε μήνα κάτι γινόταν και έβγαζα 300 ευρώ, 400 ευρώ. Στην καραντίνα δεν έκανα τίποτα, μόνο για να φάω ήθελα. Και μετά την καραντίνα που ήταν που βγάλαμε το νησί, είχα το τραγούδι, είχα κάνει στην καραντίνα το νησί. Το δεύτερο ήταν το νησί? Όχι, είχα κάνει άλλα 2-3, αλλά είχα το νησί έτοιμο. Ναι. Κάναμε το νησί έτοιμο λίγο πιο μετά και ξέραμε για, ξέρω εγώ, όταν εγώ έκανα το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο, το πέμπτο κομμάτι, δεν υπήρχε live γιατί ήταν καραντίνα. Ναι. Πήγανε καλά τα τραγούδια, αλλά δεν μπορούσαν να τραγουδήσουν. Ναι, αλλά ας πούμε δεν μας είπες το πώς ξεκίνησε δηλαδή αυτό. Πάω να γράψω, να γράφω τότε. Εγώ ήμουν στο αεροδρόμιο, είχα έναν φίλο που είναι DJ. Ήταν ένα παιδί που ήταν DJ, μου λέει πάμε στη Ζάκυνθο. Δεν είχα τίποτα να κάνω. Πριν την καραντίνα αυτό και του λέω πάμε. Και έτσι πως πάω στη Ζάκυνθο γνώρισα τον FY που είναι αυτός που κάναμε το νησί. Ο FY με είδε, δεν ήξερα ότι είναι DJ, εγώ δεν ήξερα τίποτα από τραπ. Τίποτα από μουσική, δεν ήξερα. Και έτσι που είμαι στο αεροδρόμιο, με κοιτάει ο FY, μου λέει χάρηκα, μπλαμπλα. Του λέω χάρηκα, εγώ είχα ροζ μαλλιά, τώρα τατουάζ. Τότε που ήσουν με τα ροζ μαλλιά. Ναι, και μου λέει τι κάνεις με τη ζωή σου. Δεν τον ξέρω εγώ. Και του λέω τι κάνω με τη ζωή μου, με τι ασχολείσαι. Και του λέω προσπαθούσα να παίξω μπάλα, αλλά τώρα τίποτα. Και μου λέει γιατί δεν τραγουδάς. Του λέω γιατί δεν ξέρω. Τι με ρωτάς, γιατί δεν τραγουδάς. Και μου λέει αδερφέ, έχεις ροζ μαλλιά, είσαι Βραζιλιάνος, μελαχρινός, μου λέει γεμάτος τατουάζ. Πήγαινε τραγούδα, μου λέει. Και του λέω τι λέει αυτός τώρα, μέσα στο μυαλό μου. Ναι, λέω τι μου λέει ο μαλάκας τώρα. Και τέλος πάντων πάμε στο live, εκεί περάσαμε πολύ ωραία. Μου δίνει το μικρόφωνο ο DJ όταν έπαιζε ένα βραζιλιάνικο τραγούδι. Αρχίζω τραγουδάω το βραζιλιάνικο τραγούδι αυτό που ήξερα και φτάνω στο σπίτι και κάποιος με είχε κάνει tag στο Instagram το όνομά μου, Λούκας τώρα, Λούκας MJ είχα το Instagram και με έκανε tag. Και λέω κοίτα εδώ, τραγούδισε βραζιλιάνικα ένα τραγούδι και με έκανε tag. Από πού? Και γυρνάω είμαστε στο αεροπλάνο και μου λέει, ο FY πάλι μου λέει αδερφέ, μοιάζει πολύ με τον Daddy Yankee. Έτσι φατσικά. Και του λέω, ωραία, μήπως να βάλουμε MC Daddy το όνομά μου.
Και άρχισα να σκέφτομαι τώρα ότι ένας παππούς θα έρθει να μου πει Ντάντι. Και μου φαίνεται περίεργο, δηλαδή άσχημο. Είναι περίεργο, μια μεγάλη γυναίκα θα έρθει να μου πει Ντάντι. Και λέω: όλοι θα με λένε Ντάντι, μ' αρέσει. Και ξεκίνησα να κάνω MC. Έφτασα εδώ και λέω σε αυτόν τον DJ το φίλο μου: πάμε να κάνω MC. Το MC είναι πα στο μαγαζί, δεν έχει δικά σου τραγούδια. Τραγουδάς, μιλάς στο Κάνει κόσμο. animation. Ναι, animation πιο πολύ. Αυτό. Πολύ. Και άρχισε να μ' αρέσει και ήρθε ένας DJ μετά από ένα χρόνο που έκανα MC. Ντρεπόμουν εγώ πολύ. Αυτά τα έκανε στην ο αρχή. Μπρούνο, αν δεν κάνω λάθος. Ακόμα Ο κάνει. Μπρούνο Αυτό κάνει. Και μου λέει: ρε, πάμε να βγάλουμε ένα τραγούδι. Και του λέω: ρε, δεν πάμε να βγάλουμε ένα τραγούδι. Του λέω: τι έχω να χάσω. Τι είχα, τι έχασα. Και άκου τώρα, παίρνω το αμάξι του πατέρα μου, αυτό που έχω τρακάει 50 φορές. Πάω στο στούντιο, φτάνω στο στούντιο και παίρνω τηλέφωνο τα παιδιά. Εγώ είμαι πάντα πολύ σωστό στην ώρα. Δηλαδή, του είπα σήμερα, τάδε ώρα θα με δω, είμαι πάντα στην ώρα μου. Φτάνω στο στούντιο και παίρνω τα παιδιά, φτάνω και 3 λεπτά πιο νωρίς και μου λέει: Λούκα, θα είμαστε εκεί σε 20 λεπτά. Και λέω: πω, τι θα κάνω, πάω στο περίπτερο να πάρω κάτι. Πάω στο περίπτερο, ξέχασα το πορτοφόλι μου. Γυρνάω στο σπίτι να πάρω το πορτοφόλι, 15 λεπτά και μένει το αμάξι, το λάστιχο. Σκάει το λάστιχο πάνω στην εθνική. Και περιμένω εγώ την οδική βοήθεια και αρχίζω και γράφω το τραγούδι. Το βάει. Το γράφω όλο το τραγούδι και παίρνω τα παιδιά και λέω: παιδιά, θα αρχίσω 20 λεπτά κι εγώ, αλλά να ξέρω το τραγούδι είναι έτοιμο. Και το πήγα το τραγούδι στον Μπρούνο και στον Νταμπέ, στο παραγωγός. Το βγάζουμε μετά από 2-3 μήνες και ήταν το πρώτο τραγούδι που πέτυχε στο TikTok. Δεν υπήρχε TikTok. Ενώ ήταν τραγούδι. αρχή, Ήταν αρχή. που κάνουν χορό κτλ. Άρχισα να στέλνω σε κοπέλες: σας παρακαλώ, κάντε αυτό το τέτοιο. Όλες οι κοπέλες να κάνουν twerk, να κάνουν χορεύουν το Vai. 5 εκατομμύρια. Και λέω: κοίτα εδώ, δεν το πιστεύω. Ναι, γιατί 5 εκατομμύρια την Ελλάδα είναι. Είναι μεγάλο ο μισός ποσοστό. Και πληθυσμός. στην αρχή του. Κανείς δεν με ήξερε. Ναι. Και το έκανα σε ένα TikTok. κανάλι με 0 subscribers, δεν είχα εταιρεία, δεν είχα, μόνοι μας το βγάλαμε. Σε ένα κανάλι που ένα παιδί που το ξεκίνησε τώρα το κανάλι του. Και πήγαινε και λέω: τι γίνεται, ρε παιδιά. Και μετά μου έστειλε ο παραγωγός μου που είμαι στην εταιρεία τώρα που είναι η Lemon, μου έστειλε, μου λέει: αδερφέ, έλα εδώ. Και εγώ στο μυαλό μου λέω: δεν θέλει. Κανείς δεν έχει το μυαλό που έχω εγώ να κάνουμε reggaeton, funk. Ναι, Λέω, γιατί αυτό είναι, σε βοηθάει πιστεύω Αυτό. που έχεις το mix. Αυτό. Είναι το λατίνο Όχι κατάσταση. αυτός έχει αυτά, ξέρεις, επειδή είναι Βραζιλιάνος, ξέρει, στη Βραζιλία έχει πολλά είδους μουσική. Δηλαδή Ναι. έχει funk, έχει rap, έχει... Και έχει και τα το πάντα. λατίνο, το reggaeton. Έτσι. Όλα. Αλλά εγώ νόμιζα Οπότε- ότι αυτός δεν ήξερε το τι φάση είμαι εγώ. Και απλά επειδή εγώ δεν μπορώ να πω πολύ εύκολα όχι, λέω: πάω εκεί και θα του πω ναι. Σ' ακούω και μετά τη ξεχωριστώ. μαλακία. Ναι. Και πάω εκεί και μου βάζει ένα κομμάτι, το boom, που ήταν reggaeton. Και λέω: αδερφέ, μου αρέσει πολύ. Και μου πάμε να το κάνουμε. 10 εκατομμύρια. Και λέω: αδερφέ, εδώ είμαστε. Αλλά καραντίνα τώρα. Καραντίνα, δεν βγαίνουμε, δεν έχει live και μετά έβγαλα δεύτερο. Ίσως μπορεί να βοήθησε αυτό που ήταν καραντίνα, γιατί όλοι ήταν μέσα Μέσα, στο σπίτι σίγουρα. και Είχαμε- ακούγανε ναι. μόνο Είχαμε πολύ ίντερνετ. πιο πολλά νούμερα όλοι. Ναι. Γιατί ήταν όλοι μέσα στο σπίτι, όλοι κάνανε Δεν Όλοι Παραμονές βλέπανε έξω. κινητό. Όλοι Όποιος ώρες έκανε στο πάρτι κινητό. μέσα στο σπίτι, το βάζει στο YouTube, άρα Ναι. νούμερα. Ναι. Και μετά πάει να τελειώσει η καραντίνα, έχουμε το νησί και λέμε: μην το βγάλουμε τώρα, γιατί δεν θα έχουμε live. Και βγάλαμε το νησί την καλύτερη εποχή, που ήταν ένα χρόνο μετά, ακριβώς μετά την καραντίνα, όλα ανοιχτά. Όλοι θέλουν Ξέραμε να ότι θα δουν. γίνει χαμός. Το τραγούδι έπαιζε 3 μήνες, 4 πριν στα κλαμπ, το είχαν οι DJs. Και έγινε. Το είχες Σοκ. ακούσει, το είχατε όλοι. Όλοι. Είναι Το έστελνα καλό, σαν DJ, αρέσει. και είναι, Το έβαζε στο κλαμπ. Είναι ωραίο, ξέρεις, ο ρυθμός είναι. Ναι, όχι, είναι χορευτικό. Όλοι, χορευτικό. όλοι. Εγώ έπαθα σοκ. Μετά έπαθα εγκεφαλικό. Η μάνα μου ήταν στη Βραζιλία, δεν ήξερε τι γινόταν. Μου λέει: γιατί ο γιος μου είναι τόσο γνωστός. Δεν είχε ιδέα. Και μετά άρχισα να φέρνω τη μάνα μου εδώ, την έφερα σε ένα live. Νομίζω είχε 3.000 άτομα μέσα στο live. Μόνος μου. Τι Ήταν τα έχει γενέθλιά της. τραβήξει αυτή η κακομοίρα από σένα. Ναι. Η μάνα μου δεν Μπελίζει. ήξερε τι να πει στον κόσμο. Ήξερε ότι έπαιζα μπάλα ξαφνικά. Οπ, Για το live. Είναι Τρέλα. ωραία. Αλλά ωραίο με χαρά. αυτό. Τώρα με χαρά. Ναι. Το φαντάζει τώρα. Όλοι έχουν τη σκέψη πώς θα καταλήξει, τι θα καταλήξει ο γιος μου, θα μπορεί να Ναι. επιβιώνει, θα είναι καλό παιδί, θα είναι και ξαφνικά που στεναχωρημένο που βλέπει η μάνα το ξέρει πριν από εμάς. Βλέπει ότι ο Λούκας δεν έχει το ποδόσφαιρο, δεν θα πάει στο ποδόσφαιρο. Δεν έχει τον δρόμο του, δεν είναι από εκεί. Ναι. Και αργίζει να ρωτήσει, Αγώνες. αυτό το Ναι. παιδί τι θα κάνει, ρε παιδί μου. Ναι. Στο σχολείο δεν πήγε, στο ποδόσφαιρο δεν πήγε. Τι θα κάνει, πρέπει θα να πω στον πατέρα του να φτιάξει ένα μαγαζί, να κάνει μια καφετέρια, να κάνει κάτι, να επιβιώνει το παιδί. Και ξαφνικά, MC Dead. Ένα λάστιχο που έσκησε στην Έσκασε, ναι. εθνική, γράφει το τραγούδι. Μα γι' αυτό είπα ότι η ζωή μου θα ήταν μια ταινία, γιατί άμα πω τα πάντα, όλα ακριβώς,
Είναι. Όχι, Είναι ταινία. αυτό. Όλα. Από τη στιγμή που ας πούμε, σκοτώσαν τον παππού μου στη Βραζίλια, που είναι ένας από τους λόγους που δεν μιλάω για όπλα και τσακωμούς στα τραγούδια που λένε όλοι. Εγώ έχω ζήσει. Ο θείος μου και ο παππούς μου έχουν πεθάνει. Τον έχουν σκοτώσει στη Βραζιλία. Δεν το ξέρει κανείς, δεν το έχω πει ποτέ. Αλλά αυτό είναι. Δηλαδή έχουν σκοτώσει τον παππού μου για μια πλάκα που έκανε. Έχουν σκοτώσει το θείο μου γιατί ο θείος μου ήταν. Αυτό ήταν ο δρόμος, αυτό ήθελε να κάνει. Αδερφός της μάνας μου. Αλλά είναι ένας λόγος που δεν θέλω ποτέ να κάθομαι να το λέω. Να αυτό το πράγμα. Γιατί είναι ένα κουμπί που σου τελείωσε η ζωή σου. Ξέρεις, η κατάληξη. Εσύ το κατάλαβε πού καταλήξει αυτή. Είναι για μένα είναι πολύ σοβαρό. Δηλαδή, το να το λες σε τραγούδια σου, θα σε σκοτώσω, θα σε πυροβολήσω, δεν έχει νόημα. Γιατί είναι ένα κουμπί που σου βγάζει, που χαλάει 10 ζωές. Όχι μόνο μία. Όχι μόνο μία. Δηλαδή, σου πεθαίνει αυτός, αλλά οι άλλοι 10 που είναι γύρω του, το παιδί, ο μπαμπάς. Ήταν σημαντικό άτομο για σένα ο παππούς. Ήτανε, γιατί ήταν πολύ σημαντικό. Εγώ ήμουν μικρός τότε, ήμουν 10, 11. Δεν θυμάμαι πάρα πολλά πράγματα, αλλά θυμάμαι ότι ήταν. Τον θυμάμαι πάντα χαρούμενος. Δηλαδή, ο παππούς μου είχε ένα. Πώς λέγεται αυτό που φτιάχνουν τα αμάξια? Συνεργείο. Είχε ένα συνεργείο. Μετά το συνεργείο έπινε τις μπύρες, του ερχόταν σπίτι, καθόταν στην πισίνα, κολυμπούσε, ερχόταν, μας έκανε πλάκα, μας πετούσε μες στην πισίνα. Αυτά θυμάμαι. Τρελαμένος με Φόρμουλα 1 και ποδόσφαιρο, γιατί έβλεπε Μποταφόγκο, άρρωστος αυτός. Έβλεπε κάθε μέρα. Είναι η μόνη ομάδα ας πούμε, που δεν με νοιάζει να κερδίσουμε, να χάσουμε Μποταφόγκο γι' αυτόν. Ναι. Ο Μποταφόγκο είναι αγαπημένη ομάδα γενικώς. Ναι. Δηλαδή δεν είναι κόσμο που. Δεν είναι Φλαμέγκο, ας πούμε. Φλαμέγκο που λέει κοίτα είμαι εναντίον αυτήν την ομάδα. Και μ' άρεσε να χαρούμε. Εσύ είσαι τρικολό και εσύ είσαι τρικολό. Εντάξει, εγώ είμαι πιο πολύ γιατί έπαιζα εκεί μικρός. Κατάλαβες, εντάξει. Γι' αυτό. Εγώ είμαι άρρωστος Φλουμινένης. Έχω μια ιδιαίτερη αγάπη για τη Φλουμινένης. Δηλαδή, όλοι με ρωτάνε είσαι Ολυμπιακό. Του λέω δεν μπορώ. Εδώ στην Ελλάδα θα υποστηρίξω λίγο πιο πολύ Ολυμπιακό γιατί είναι ο πατέρας μου, γιατί έζησα πιο πολλά πράγματα εκεί. Όλοι γύρω μου είναι Ολυμπιακοί. Αλλά Φλουμινένσε είναι μακράν, δεν μπορώ. Αλλά εγώ έμαθα, έχεις ένα φίλο που έπαιζε Παναθηναϊκό που ήταν πολύ καλός παίκτης. Ποιος? Πώς το λέει? Ένας που το παίζει και όμορφο. Το παίζει και όμορφο. Πολύ καλός. Βγήκε μία έρευνα εκεί σε ένα που το πλήρωσε πληρωμένο από το Κλέιτον και φαντάζει πόσο άσχημο ήταν οι ποδοσφαιριστές τότε. Για να βγει ο Κλέιτον, ο πιο όμορφο ξένος ποδοσφαιριστής, φαντάζει τους ξένους που να βγήκε. Αλλά ήταν ο Φορίκουι και οι άλλοι. Ο Γκουσότο. Ο Γκουσότο, τότε αυτοί ήταν. Ήμουν διαφορετικός με το Μαλί, αυτά εντάξει. Πιο νέος. Έχεις στη Βραζιλία, παιδιά ψηφίστε εδώ. Είναι ποιος ήταν πιο καλύτερος παίκτης. Έδωσα εγώ εκεί κρυφά, λέω παιδιά. Πλήρωσε την έρευνα. Αυτός μου το είπε, εγώ δεν ήξερα. Αυτός είχε δει. Διαβάζω εγώ ένα περιοδικό και φωτογραφία του. Φωτογραφία του. Και λέω από κάτω βγήκε αυτός πρώτο, ο Γκουσότο δεύτερο, ο Φορίκουι τρίτο. Φαντάζεσαι τώρα τι. Ωραία παιδιά. Ίσως ήταν το τρίτο γκρουπ, ξέρεις. Και από τότε αυτός το πίστευε σε αυτή την έρευνα που ήταν ψεύτικη. Ότι είναι όμορφο. Τι να κάνουμε, αφού είναι εκεί, έγραφε τελείωσε. Εγώ από αυτά που έχω ζήσει τον θεωρούν όμορφο τον Κλέιτον που λες. Βλέπεις. Το έχω ζήσει, έχουμε. Άλλη μια μαλακία που λέει. Αυτό θα έχει ζήσει εκτός ποδοσφαίρου αυτά, να ξέρεις. Κάποια πράγματα μπορούμε να λέμε. Έχουμε ελπίδα εμείς. Άμα ο πατέρας σου είναι όμορφο, εμείς τι θα κάνουμε. Εμείς είμαστε top. Τι να κάνουμε. Αλλά εγώ πάντα προσπαθούσα να βγω με αυτή που ήταν πιο άσχημη από μένα. Αυτό είναι σαν αυτές οι κοπέλες που βγαίνουν με δύο χοντρές και είναι η κούκλα. Κούκλα είναι αυτή. Ναι, έτσι ήμουνα εγώ. Οπότε έβγαινα ωραίος. Λουκία, είπες περίπου πώς το MC Daddy, δηλαδή πού κόλλησε το MC Daddy. Εσύ είπες ότι είχε ένα αλλού. Ναι, ο Daddy Yankee, ένας γνωστός που κάνει ρεγκετόν. Και όντως, εγώ όταν είδα την ταινία του, υπάρχουν στιγμές που μοιάζουμε. Και το MC ήθελα να το βάλω γιατί είναι όλοι στη Βραζιλία MC. Ήθελα να το δείξω ότι το MC είναι το βραζιλιάνικο. Και μ' άρεσε το σκηνικό ότι όλοι θα με λένε μπαμπά, daddy. Όλοι, όπου και να πάω,
μπαμπά, ντάντι. Αυτό τον άνθρωπο που σου είπε ότι μπορείς να κάνει αυτό, πήγε να τραγουδήσει. FY, κάναμε το νησί μαζί. Το έχεις από κοντά ή. Ναι, πάντα, ναι. Όχι. Βγάλαμε το νησί, μετά βγάλαμε το Μακαρένα μαζί. Γιατί αυτός καλλιτεχνικά είναι ο πατέρας σου. Ναι, καλά, ναι. Γι' αυτό, δεν είναι ο Κάρας που είναι ο πατέρας σου. Η ίδια ηλικία περίπου ή. Είναι πιο μικρός από μένα. Νομίζω είναι 23-24 FY. Α, είναι, ναι, είναι μικρός. Είναι μικρός. Και πάει καλά και αυτό. Ναι. Πάντα. Τραγουδάει 5 χρόνια πριν από μένα. Δηλαδή ξεκίνησε αυτός. Μάλλον ήξερε. Δηλαδή, αλλά αυτό δεν είναι. Γιατί ο Χαφαέο παίζει 5 χρόνια πριν από μένα, αλλά δεν είναι καλύτερα. Όχι, αυτός είναι 5 χρόνια, ήταν top ακόμα, είναι από τους καλύτερους. FY είναι. Ή έχετε καλή σχέση? Ναι, με όλους. Δεν έχω κακή σχέση με κανέναν. Δεν έχω τσακωθεί με κανέναν ποτέ. Δηλαδή, εγώ μια φορά να πήγα να τσακωθώ, είπα δεν τσακώνομαι. Θες να παίξουμε μπάλα, αντίπαλοι? Παίζω. Να τσακωθώ, δεν τσακωθώ. Ή αυτός τι σου λέει? Εγώ σε έβγαλα, εγώ σου λέει. Α, όχι, ποτέ. Δεν σου λέει. Όχι, τίποτα. Το ξέρει, αφού κάνουμε μετά που έγινε όλο αυτό, αυτό είναι σαν να με ετοίμασε να κάνουμε αυτό που θα κάναμε. Γιατί αυτό το τραγούδι μας έδωσε, ακόμα μας δίνει χρήματα. Δηλαδή έχει βγει πριν 3,5 χρόνια. Και 3,5 χρόνια με πληρώνει αυτό το τραγούδι, γιατί ακόμα για αυτό το τραγούδι έχω live, έχω τα πάντα. Δηλαδή, όλοι θυμούνται το νησί. Είναι για μένα από τα top 3 τραγούδια που έχουν βγει ποτέ στην Ελλάδα. Σε αυτό το είδος μουσική. Ναι. Εσύ είχες είδωλους στη μουσική, εσύ ασχολιόταν με μουσική? Εγώ δεν θυμάμαι, αυτό λέω. Δηλαδή. Δεν έχεις ένα πρότυπο να λες, κοίτα αυτό. Όχι, δεν άκουγα μουσική. Δεν ήταν ένα παιδί που ήταν με άκου μουσική, λέει. Αλήθεια, κανέναν όμως. Ακούω όλους, αλλά δεν έχω κάποιον που να λέω βλέπω πολλούς τώρα που θα δω ρούχα που μου αρέσουν, θα δω στυλ. Αλλά το να κάτσω να ακούσω, να πω αχ, αυτός μου αρέσει και θέλω να κάνω αυτά που κάνει. Όχι. Ένα είδωλο στη μουσική δεν έχει. Όλοι θέλουν να κάνουν αυτά που κάνουν. Αλλά ωραίο. Τους είδωλους σου είναι ακόμα στο αθλητισμός. Ναι, ποδοσφαιριστές όλοι. Ροναλντίνιο, Νεϊμάρ, όλοι αυτοί που βγαίναν και παίζαν. Επειδή είσαι Φλουμινέισε. Σοφρεντό. Αυτός πήρε μια καλή εποχή. Πήρε καλή εποχή. Έχω δει 2 Λιμπερταδόρες τελικό. Ένα χάσαμε, ένα κερδίσαμε. Αυτή η πιο παλή, ας πούμε. Ουνιμέγγι. Αυτός πήρε την Ουνιμέγγι. Ντέκο. Ουνιμέγγι. Φρέντ. Χενάτο. Είδωλος του Φλου. Είναι και πολύ καλός τύπος ο Φρέντ. Είναι και ωραίος, καλό παιδί. Είναι για μένα το καλύτερο σεντερφόρ που έχει περάσει ποτέ. Στην ομάδα μου. Ναι, στην ομάδα, στη Φλουμινέισε, ναι. Ναι, αλλά μόνο εκεί. Εντάξει, πιο παλιή, ας πούμε, τότε στην εποχή σου ήταν. Στην εποχή μου ήταν Ασίς και Ουάστον. Η αντούπλα. Αλλά ακόμα Φρέντ. Καζαουβίντς. Ο Φρέντ αυτά που έκανε δεν. Ναι, ο Φρέντ ήταν. Καλύτερο από το Ουάσιγκτον. Εγώ είχα ένα συμπαίχτη εδώ, Σίδνεϊ Γκοβού. Α, ναι, το θυμάμαι. Γάλλος, το οποίο έπαιζε με τον Φρέντ Λιόν. Και μου έλεγε συνέχεια, ρε Κλέη, ο Φρέντ είναι top. Δηλαδή ο Φρέντ είναι ο καλύτερος Mas o Washington e o Assis, porra, era o casal 20 ali, porra, eles... Ναι, εγώ δεν τους θυμάμαι πολύ. Επειδή δεν τον έχει δει. Επειδή δεν τον έχει δει, αλλά αυτοί αφήσανε εποχή. Η Φλουμινέισε στην εποχή σου ήταν. Ήτανε Κόνκα, Τσιαγκουνέβης, Ντέκου. Κερδίσανε 2 Βραζιλαίρους. Ναι, 2 πρωταθλήματα. Είχαμε Ντοντό, Όλους. Δηλαδή ο αγαπημένος σου είναι ο Φρέντ, ας πούμε τώρα. Όχι, είχε καλή. Και ο Κόνκα, ο Ντέκο ήταν. Ο Ντέκο για 2 χρόνια δεν ήταν. Ναι, αλλά έκανε τρελά πράγματα. Είχαμε και έναν εδώ που έπαιζε μαζί μου, εδώ που έπαιζε μαζί του, ο Γκάμπριελ. Το δεξιμπάκ. Ναι, μπράβο. Εποχή, τότε είχαμε Τιάγκο Σίλβα που πήγαμε τελικό στο Λιμπερταδόρες. Και έπαιζε ο Γκάμπριελ τότε. Ναι. Είχε ο Μαρσέλου, εσύ πρώτα ο Μαρσέλου, ήταν καλή. Όχι, η Φλουμινέισε είναι γνωστή ότι βγάζει, ας πούμε, πολλούς προσφυγές. Έχει μια ακαδημία εκεί, μια βάση που είναι πολύ δυνατή. Ο Λουίς Ενρίκη τώρα. Λουίς Ενρίκη για μένα είναι κορυφή. Πολύ καλός αφού εσύ ήσουν εκεί, εσύ το ξέρεις, εσύ πέρασε από εκεί. Εγώ έζησα ακριβώς στην αρχή τη Σερέν. Όταν δεν είχε κανένα αυτό. Όταν πήγα... Ο Βάσκο δεν είχε ούτε η Μποταφόγκου, επειδή εγώ έκανε προπόνηση στην Μποταφόγκου.
Κάνανε στη Μαρισάου Έχμη εκεί που είναι τα. Όταν πήγα στη Φλουμινένσε, Άρχισα να. ήταν Φλαμέγκο ή Φλουμινένσε να διαλέξω, γιατί είχα κάνει τα τεστ και στους δύο. Ναι. Και πέρασα και στη Φλαμέγκο και στη Φλουμινένσε, αλλά η Γιατί Φλαμέγκο όμως δεν το- είχε Δεν που να είναι. μείνει. Μία μέρα κάνει κατάλαβα. προπόνηση Κατάλαβες. εδώ, κάνανε στα στρατόπεδα. Μα η Φλαμέγκο, άμα δεις την ομάδα της πριν 7-8 χρόνια, δεν είχε αυτή την ομάδα που έχει τώρα. Πιο πολύ, 10 πες. Βλέπω τις 11 της Φλαμέγκο, ήταν όλοι χάλια. Η Φλαμέγκο μετά από τώρα 6-7 χρόνια έχει πολλά λεφτά. Και είναι από τις πιο Η πλούσιες. Φλαμέγκο Ναι. ήταν γνωστή μια ομάδα που έβγαλε πολύ από τη βάση. Ναι, ναι, ναι. Από- Ο από Αντριάνο, από όλα την αυτοί δεν είναι. Ακαδημία. όλοι. Ναι, εγώ στην εποχή μου ήταν ο Φιλίππι Μέλο. Ναι, ναι. ο Αλλά εσείς δεν το Αντριάνο, πιάσανε όλοι. ακόμα. Ήταν, κοίτα, Μαρσελίνιο. Α, Α, ναι, σίγουρα, ναι. Τζιζαουμία, Ζούνιο Μπαϊάνο. Μαρκίνιο, Ζούνιο Μπαϊάνο. Όλοι μαζί, Πάουλο Ήταν Νούνης. Παύλο Νούνης. Ήτανε Όλη η ομάδα. αυτοί ήρθαν μαζί από 12 Ναι, ναι, χρονών. ναι, ναι, ναι. Απλά εγώ θυμάμαι όταν έβλεπα ας πούμε, τη Φλουμινένση, η Φλαμέγκο δεν ήταν αυτό που είναι τώρα. Τώρα Όχι. είναι ομάδα που φοβάσαι. Παίζει η Σαούλ, Παλμeiras, Ζορζίνιο. ναι. Γιατί η Παλμeiras ήταν αυτή η δύναμη που είναι Όχι. τώρα. Ευρωπαϊκή Η ομάδα. Παλμeiras έπεσε 2 φορές σε αυτή Ισχύει, λίγο πριν. ισχύει. Έχει πέσει 3 φορές. Β' κατηγορία και τώρα είναι υπερδύναμη. Εγώ μία πρόλαβα να πέσουμε και μας έσωσε ο πρόεδρος. Όχι, εσύ δεν ήσουν στη Β. Όχι, πήγαμε να πέσουμε. Πέσαμε. Όχι, εσύ ήσουν στην Γκάμα κατηγορία. Α, ναι, παλιά. Εγώ δεν ήμουν Φλουμινένση Μη τότε. μου λες τώρα, εσύ ήσουν στην Γκάμα. Δεν υπήρχα. Και εσύ είσαι η μοναδική ομάδα που πήγε από την Γκάμα στην Α. Ναι. Δεν πέρασε από τη Β. Το είμαστε. ξέρει. Και ποιος το έκανε αυτό? Ο Ρίκο Μιράντα, πρόεδρος ο του πρόεδρος του Μιράντα. Βάσκου. Εσείς πρέπει να προσκυνάνεις τον Βάσκο. Αλλά να σας πω τον λόγο αυτός που είπε ότι είμαι καλό παιδί. Ξέρω ότι είμαι καλό παιδί. Ήμουνα Φλαμέγκο μέχρι τα 7 μου. Άκου. Έσπασε το χέρι ο κολλητός μου και ήταν Φλουμινένση. Και έγινε Φλουμινένση επειδή το λυπήθηκα. Και δεν άλλαξε ποτέ. Δεν άλλαξε ποτέ. Τώρα θα Ποτέ. γίνει Φλουμινένση. Δεν ξέρω πού είναι αυτό το Ας παιδί. πούμε και αυτό το παππού σου που ήταν μεγάλη επιρροή σε σένα, Ναι. τι ομάδα ήταν αυτό? Ποταφόγκο. Γιατί δεν γίνεις Ο πατέρας μου είναι Βάσκο, ο παππούς μου, ο πατέρας του πατέρα μου ήταν Βάσκο, όλη η οικογένεια του πατέρα μου είναι Βάσκο. Ο παππούς μου όλοι ήταν σε έναν Ποταφόγκο. όλοι. Μόνο εγώ είμαι Φλουμινένση. Τώρα έγινε η μπάλα μου, τα ξαδέρφια μου Φλαμέγκο. Γεννήθηκε σε μια εποχή που η Βάσκο ήταν η top. κορυφή. Αλλά σου λέω, top. έσπασε το χέρι του, έγινε Φλουμινένση και δεν ξέρω πού είναι αυτό το παιδί. Θέλω να του πω ένα ευχαριστώ να το δω ποτέ στη ζωή μου. Στο σχολείο ήμασταν πολιτοί. Γιατί να ξέρουν εδώ, ας πούμε, η Βραζιλία δεν είναι όπως εδώ. Αλλάζει πολλές εποχές εκεί. Δεν είναι όπως Είναι Ολυμπιακός, δύσκολα, Παναθηναϊκός ναι. που είναι συνέχεια μεγάλες. Εδώ εκεί γεννιέσαι στην αλλάζει. Αθήνα, είσαι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, ας πούμε. ΑΕΚ, Στη Βραζιλία. Όχι, αλλά άλλο λέει για τους τίτλους. Δηλαδή, Α, είναι, ναι, ναι, ναι. μοιράζουν αυτοί οι εντάξει. τρία. Εκεί στη Ναι, Βραζιλία Αλλά είναι... στην Ελλάδα υπάρχουν άτομα που ας πούμε, θα είναι Λάρισα, αλλά θα είναι και ΠΑΟΚ. Γιατί είναι λίγο πιο Ναι, μεγάλη, από κατάλαβες. το χωριό, Ναι. ναι. Εγώ έχω Όχι, δει- η Λάρισα δεν έχει. Όχι Λάρισα, ναι, πιο μικρές έτσι. Η Λάρισα επειδή έπαιζε Είναι- εκεί, όποιος είναι εγώ- Λάρισα, Λάρισα. είναι Εγώ έχω είναι δει Λάρισα. ένα που έλεγε στη τηλεόραση στο Τσουκαλάς. Εγώ κάνω stream με το Ο- Τσουκαλά, έχω στο κάνει Στο εβδομάδα. Τσουκαλάς, στο Τσουκαλάς. Πήρε τηλέφωνο και λέει: εγώ είμαι Ολυμπιακός στο ποδόσφαιρο, Παναθηναϊκός στο μπάσκετ, Ηρακλής στο βόλεϊ και στο πόλο είμαι Βουλιαγμένη. βουλιαμένη. Φίλε, εσύ όλο κερδίζει, παντού κερδίζει. Εσύ τι κάνεις μόνο για να κερδίζει. Εγώ Ομάδα κάνω, δεν κάνω έχει. με τον Τσουκαλά live κάθε Τρίτη εγώ. Και τώρα την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε και επειδή έχασε ο Ολυμπιακός 6-1 δεν έκανε. Δεν ήθελε. Μου λέει Δεν δεν ήθελε να κάνω, δεν κάνει. κάνω. Δεν θέλω να κάνω, μου λέει. Δεν θέλω, τι να πω. Ναι, αλλά Έχει δίκιο. Αλλά κορυφή, εκπομπή κάνετε, Κάνουμε δηλαδή. εκπομπή. Είμαστε σε μια εταιρεία τώρα που ασχολούμαστε με στοιχηματική, λέμε τι πιστεύουμε θα γίνουν τα μάτς. Και ο Τσουκαλάς είναι μαζί μου μέσα, λέγεται Hustlers United. Και κάνουμε κάθε Τρίτη, αλλά δεν μιλάμε για ποδόσφαιρο στο Όχι, live. εδώ μπορείς να πεις και Όχι, το στο live όνομα δεν της λέμε. εταιρείας, Α, ναι. δεν Όχι, έχει αυτό πρόβλημα. είναι. Ναι, λέω είναι η Hustlers United και δεν λέμε, όταν κάνουμε live δεν μιλάμε για ποδόσφαιρο. Μιλάμε για τα πάντα. Μιλάμε για ερωτικά, για τα πάντα. Α. Γιατί αυτός να μιλάει σου για πω, ποδόσφαιρο μέρα. είναι όντως ωραίος ναι. τύπος. Ναι, είναι Είναι... τρομερός. Εγώ δεν τον ήξερα τον Τσουκαλά, ενώ τον ήξερα τον έβλεπα, αλλά τον γνώρισα μια φορά στο Καρεσκάκι με τον πατέρα μου που πήγαμε και τον γνώρισα τώρα με την εταιρεία. Ποιος έκανε το η εταιρεία? Η εταιρεία, ναι. Μου λέει μια μέρα πάμε να κάνουμε ένα βίντεο με τον Τσουκαλά. Μιλάμε εκεί, τον ρώτησα κάτι ερωτήσει πόσο πιστεύει θα έρθει ο Ολυμπιακός. Μου λέει δεν με νοιάζει. Μπορεί να φάει 9 και να βάλει 10. Δεν με νοιάζει, θέλω να κερδίσει. Ναι. Μου λέει και λέω πότε πιστεύει θα πάρει ο Ολυμπιακός στο πρωτάθλημα.
ποιο μήνα, μου λέει το επόμενο μήνα θα το πάρουμε. Είναι Ολυμπιακός 110%. Είναι τρομερός τύπος. Αλλά είναι η μορφή. Είναι αυτά τα άτομα που πρέπει να υπάρχουν στο ποδόσφαιρο. Είναι περσόνα. Όπως το είπες, είναι αυτά τα άτομα που πρέπει να υπάρχουν στο ποδόσφαιρο. Ναι, και εγώ δεν... Και εγώ μπλοκάρει αυτό το. Ξέρεις, αυτό το παντελίκια, τα χούλιγαν, αυτός. Αλλά εγώ το βλέπω πάντα να μαλώνει το Ολυμπιακό, μπορεί να μαλώνει, αλλά δεν τον έχω δει να πετάξει μια πέτρα από ποτέ, δεν το λέει. Να κάνει βία. Μα ο λόγος που κάνουμε αυτό, δεν μιλάμε για ποδόσφαιρο, είναι αυτό. Ότι εγώ θέλω να έρθουν οι Παναθηναϊκοί να μιλήσουμε τους καλά, οι Παουτζίδες, οι Αγτζίδες, όλοι. Καταλαβαίνεις, εγώ μπορώ να διαφωνήσω μαζί σου. Εσύ έχεις την άποψή σου, εγώ έχω την άποψή μου. Δεν χρειάζεται να είμαστε ερθροί, να σφαζόμαστε. Να πιούμε ένα καφέ μαζί, να γελάσουμε, να λέμε αγκόμενα, να λέμε για. Μα αυτό είναι κάτι που έχει η Ελλάδα, που δεν έχουμε κοινό. Ας πούμε στη Βραζιλία παίζει Φλουμινένης Φλαμέγκο και έχει ένα μέρος, είναι και οι δύο οι θύρες από εδώ και στη μέση είναι όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Αυτό δεν το έχουμε εδώ. Γιατί θα σκοτωθούν χωρίς λόγο. Και όταν έχει 20 μέτρου κλειστό για να αστυνομία παντού. Εκεί δεν έχει. Εντάξει, τι να τσακωθείς. Είναι μαζί, εντάξει, ομάδα είναι. Ούτε λεφτά σου δίνει. Σε φτάσει και εδώ σε αυτό το σημείο. Μακάρι. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί, γιατί πάμε. Εγώ σου δίνω μία μαχαιριά. Εσύ δίνει μία μαχαιριά στον άλλο. Και αυτός δίνει μία μαχαιριά εμένα. Είμαστε και οι τρεις μαχαιρωμένοι. Δηλαδή. Τρεις μαλάκες. Έχουν δει. Διαφωνώ μαζί σου. Αλλά θα πιούμε ένα καφέ μαζί. Έχω πάει σε live και με κράζει για το 4-1. Δεν του λέω εγώ εδώ βάλω τον γκολ ή παίζω στο Ολυμπιακό. Τι μου λες, φίλε. Τι με νοιάζει. Ο πατέρας μου έχει τσακωθεί που το λέγανε γαμώ τον Πάουκ. Μου λέει ρε φίλε, δεν είναι το Πάουκ. Εδώ μιλούσαμε με τον πατέρα σου για αυτό το γκολ που έχει βάλει που ήταν κορυφή. Και αυτό που έβαλε και σε σένα με τον Ατρόμητο. Αυτό με τον Ατρόμητο. Και ακόμη και σήμερα συνεχίζει και τα λέει. Αλλά. Λέγαμε ότι το κορυφαίο για εκείνο τον αγώνα δεν ήταν το φάου για μένα. Ήταν η ασίστ στο τακουνάκι με το δεξί. Που είναι το 1-0. Το 1-0. Καταλαβαίνεις. Το τακουνάκι για το Αλεξανδρής. Και τον άφηνε με το δεξί πόδι. Με το δεξί πόδι που πολλοί δεν έχουν καταλάβει. Αλλά το κάνει αυτή η κίνηση με το δεξί. Τρέχοντα. Και το κάνει με το δεξί πόδι. Τρέχει από εκεί. Τρέχει από εκεί. Αυτό λέω. Και δίνει από την άλλη μεριά. Το τακουνάκι με το δεξί πόδι που είναι το κακό πόδι του. Ένας τον ρώτησε αν ήταν στημένο αυτό το μάτς και του λέει ρε αδερφέ, του πατέρα μου το ρώτησε. Λούτσι, ήταν στημένο αυτό το φάουλ. Και εκείνα ήταν ο τροματοφύλακας, δεν την έπιανε. Θα μπορούσε χωρίς πλάκα. Θα μπορούσε ο Νικοπολίτης να πάρει αυτό το. Πάει πολύ γρήγορα. Όχι, εάν είχα πάει 2 μέρες νωρίτερα και έμενε εκεί έτσι, δηλαδή έτσι θα μπορούσα με κάθε σεβασμό, αλλά αυτό δεν πιανόταν και ο Νικοπολίδης παραλίγο το πιάσα. Παραλίγο, άμα κοιτάς, πήγε, παραλίγο το πιάσα. Αλλά κάτι που δεν ξέρουν όλοι ότι εκείνη τη μέρα, σίγουρα το ξέρεις ότι έκανε ενέσια να παίξει. Και αυτό το είχε πρόβλημα και μετά το έπαθε στον Πάουκ το πρόβλημα. Είχε για να παίξει αυτό το μάτς. Την εγχείρηση μετά που έκανε. Έκανε ενέσεις για να παίξει. Και αυτό σου λέω ότι όλοι νομίζουν ότι είναι εύκολο να παίξει μπάλα. Ο άλλος γεμάτος πόνο. Εντάξει, πιστεύω ειδικά εκείνη την εποχή ήταν ακόμη πιο δύσκολο τα ιατρικά. Όλα. Εγκαταστάσεις, μπάλα. Γήπεδα, γι' αυτό όταν μου λένε για το Πελέ, εγώ σας λέω, παιδιά, μου λένε όλοι, αχ, ο Πελέ έπαιζε τότε που ήταν εύκολο. Του λέω, ωραία, γιατί ο αντίπαλος του Πελέ δεν έπαιρνε την μπάλα από το τέρμα και παίρνε για 11 παίχτες και το έκανε ο Πελέ. Γιατί ο κόσμος θέλει να. Ο κόσμος γενικά είναι κακό. Θέλει να πει κακή εσένα, κακή εδώ. Όχι, εσύ δεν είσαι καλό. Καλός είναι ο άλλος που δεν το έχει δει ποτέ να παίζει. Ναι. Καταλάβες, δεν ξέρει καν τι καταστάση ήταν τότε. Ο Μπατίστα με είχε αφήσει εκτός προπονήσεις K20. Με ρώτησε, είχαμε χωρίσει δύο. Εγώ τότε όταν πήγα στην ΑΕΚ, ο πατέρας μου του ζήτησε τον Μπατίστα να κάνω προπόνηση μέχρι να ανοίξω μεταγραφές να πάω σε άλλη ομάδα. Και του είπε εντάξει. Στην πρώτη προπόνηση κάνουμε έναν αντίον ενός, κάνω ένα ελάστικο και σκάβω την μπάλα πάνω από τον τροματοφύλακα. Έρχεται ο βοηθός του και μου λέει: Πού έχει το δελτίο σου? Και του λέω: Στον Λυσιακό. Και μου λέει: Φέρτο, γιατί άρεσε η ομάδα. Τέλος πάντων, μιλούσα με τον πατέρα μου να το φέρουμε και γυρνάει και μου κάνει μια μέρα. Κάνουμε διπλό 11x11 και γυρνάει και μου κάνει. Χωρίς τις ομάδες να παίξουμε. Ήμασταν παραπάνω, ήμασταν 23-24 και δύο πρέπει να μείνουν έξω. 3. Και μου λέει: Λούκας, Πελέ ή Μαραντόνα? Και του λέω: Πελέ. Και μου λέει: Κάτσε έξω. Παίζουν το διπλό. Πάει στο ημίχρονο, γυρνάει και μου λέει: Λούκας, Πελέ ή Μαραντόνα? Πελέ, του λέω. Πήγαινε για μπάνιο. Μα είναι δυνατόν. Πήγα για μπάνιο.
Τι θες να Δεν σου πω, συμμετέχει στην Πήγα για προπόνηση μπάνιο τώρα επειδή είπα αυτό. Πελέ και ήθελα να αλλάξω κιόλας. Ο Λουσιάνου φεύγει από το... Θα το πω τώρα για πρώτη φορά. Περισσότερο κόσμο δεν το ξέρει. Φεύγει από το Ολυμπιακό. Μιλάω εγώ με τους ανθρώπους του Παναθηναϊκού. Και μου λένε ναι και μετά έχουμε σε επαφή με αυτός που κάνει τη μεταγραφή. Δεν θα πω όνομα. Ονόματα δεν χρειάζεται. Και κάθονται μαζί μου, μου είπαν ότι εσύ έχεις ένα πολύ καλό ποδοσφαιριστή για να φέρει εδώ. Ναι, ο Λουσιάνο. Σηκώνει και λέει, ο Λουσιάνο ποτέ. Γιατί, σε καλή τιμή, μένει ελεύθερο κτλ. Γιατί, όχι. Αυτή η νύχτα που μου έκανε να περάσει ο Λουσιάνο, δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Και σκέψου τώρα για μια απόφαση μπορούσε Φαντάζει τώρα ένας που είναι στη διοίκηση μια ομάδα. Φαντάζει πόσο θα μπορούσε να προσφέρει ο Λουσιάνο στο Παναθηναϊκό. Άμα ρωτήσεις τώρα τους μισού, όλους τους Παναθηναϊκούς, το ποσοστό που θα έλεγε ναι να είχε έρθει θα ήταν πολύ περισσότερο από ότι θα λέγανε όχι. Ναι, μπορεί. Και ένα άτομο αποφάσισε ότι είναι όχι. Ναι. Ενάντια την ομάδα. Γιατί ας πούμε αυτό που λες, μπορεί πολλοί όμως σκέφτονται σαν τον άλλο. Ναι. Κατάλαβες. Δηλαδή δεν σκέφτονται επαγγελματικά. Κατάλαβες. Δηλαδή τι μπορεί να σου προσφέρει αυτό. Είναι φίλατρο. Είναι φίλατρο. Είναι φίλατρο αυτό. Αλλά ο φίλατρος να το σκεφτεί έτσι είναι οκ. Όχι όμως έναν άτομο που αποφασίζει. Που είναι μέσα που αποφασίσει. Έτσι. Ισχύει. Όλα τακτοποιημένα. Τα έχουμε βρει στα λεφτά, τα έχουμε βρει στους μπόνους, τα έχουμε βρει σε όλα. Το συμβόλαιο σχεδόν έτοιμο. Και λέει ο άνθρωπο, όχι, αυτό που μου έκανε ο Λουσιάνο να περάσω αυτή τη νύχτα. Γιατί φαντάζει να χάσει 3-1 μέσα στο. 1-4. 4-1-4 μέσα στη Λεωφόρου. Δηλαδή έβραζε το Κατζάνι μετά. Καταλαβες. Και αυτό που με ρώτησες πριν, ότι άμα ήταν εύκολο το γιος του Λουτσιάνο, εγώ όταν έφυγα από την Καλονή και πήγα στον Λυσιακό, ήταν Δέλτα Εθνική, ήμουνα 17 χρονών. Και όπως τώρα στη Γάμα και στη Δέλτα τότε, πρέπει να παίζουν 3 παιδιά κάτω από τον 21-22. Ήμουν 17 εγώ και έπαιζα με τους μικρούς και κάτι είχε πάρει κόκκινο ένας μικρός, ο άλλος είχε χτυπήσει και παίζω το πρώτο μάτς βασικός. Θέλει 4 μάτς να ανέβουμε κατηγορία. Πρέπει να κερδίσουμε τα 3. Στο πρώτο μάτς βάζω γκολ με την Πεύχη 4-3. Στο δεύτερο πάμε μέσα στη Μυτιλήνη με το Υλικό 0-1 βάλα γκολ. Στο τρίτο παίζω, δεν βάζω γκολ. Στο τέταρτο δεν με βάζει, ήταν η φιέστα και ανεβήκα. Ναι, Ξεκινάει η εθνική προετοιμασία και κάτι κάνει ο πατέρας μου, μιλάει στο ράδιο, λέει, δίνει μια συνέντευξη. Και ο προπονητής τότε, ο Παπασπύρου, γύρισε και είπε, άρχισε να κράζει τον πατέρα μου μέσα στα αποδυτήρια και να με κοιτάει. Λέει, σκεφτέω εγώ που ο πατέρας μου έχει την άποψή του για κάτι πράγματα για το ποδόσφαιρο. Με έκραζε μπροστά σε όλους και εγώ ξενέρωνα. Την επόμενη, μετά από μια εβδομάδα, με γυρνάει και μου λέει: γιατί ήσουν στο Facebook online στις 6 το πρωί, έχουμε προπόνηση 7. Και λέω: γιατί ήθελα, ήρθα προπόνηση, έχω χάσει προπόνηση. Αυτά είναι τα θέματα. Α πούμε, άμα ήταν άλλος, γιατί δεν το λέει σε άλλον. Εμένα τι με νοιάζει, τι λέει ο πατέρας μου. Δηλαδή, όλοι, πάντα θα έχει να κάνει κάτι. Ήταν ο γιος του Λουτσιάνου. Γι' αυτό είπαμε σε μια συνέντευξη, του λέω. Και στα καλά και στα κακά. Και στα κακά. Δηλαδή, στα καλά μ' άρεσαν. Τα κακά, πού κολλάω εγώ με αυτό. Παρεξηγημένο είναι ο Λουσιάνο σε πολλά πράγματα. Ναι. Ήταν από τους ανθρώπους που είναι πιο πολύ επαγγελματία. Δεν έχει δώσει δικαίωμα σε κανένα, αλλά επειδή κρατάει τις απόψεις του. Αυτό. Το λέει. Μακάρι να είχαμε τέτοια άτομα. Εγώ το λέω κιόλας, αλλά του λέω ότι είναι κακό γιατί χάνει δουλειές πολλές. Ο πατέρας μου έχει χάσει πολλές δουλειές. Στο Πανεργειακό κέρδισε 6-1 στο κύπελο. Ήρθε 2 μέρες στο σπίτι ρεπό και τον διώξαν πριν φύγει. Μου λέει: Λούκας, με διώξαν. Του λέω: τι λες, μπαμπά, κερδίσατε 6-1. Μου λέει: με διώξαν. Όχι μόνο αυτό. Η ευκαιρία που δίνουν στους νέους προπονητές ο Λουσιάνο από όλα αυτά που έχει προσφέρει στο ελληνικό ποδόσφαιρο δικαιώνει μια ευκαιρία, ρε άνθρωπε. Όχι μόνο.